Παρκάρισμα με το Ford Fiesta. Πατάμε εδώ το κουμπάκι. Διαλέγουμε αν θέλουμε αριστερά ή δεξιά. Εμείς θέλουμε δεξιά αυτή τη στιγμή. Και του λέμε παράλληλα. Ωραία. Βρήκε 2. Λοιπόν, βάζουμε όπισθεν, αφήνουμε το τιμόνι και πατάμε ελαφρά το γκάζι. Δεν κάνουμε απολύτως τίποτα, απλά κοιτάμε την οθόνη. Ωραία. Νεκρό. Βάζουμε πρώτη. Ωραία. Ξανά όπισθεν. Έτοιμη.